Η μέρα σε πνίγει και τα προβλήματα σου φαίνονται τελείωτα. Η ευγνωμοσύνη μπορεί να μην τα εξαφανίσει, αλλά είναι μία μικρή ανάσα για να μην καταρρεύσεις. Είμαι η Νάνου Ελένη και είμαι ψυχολόγος στο My Therapist. Σήμερα θέλω να δούμε μαζί 3 τρόπους να χρησιμοποιήσεις την ευγνωμοσύνη χωρίς να νιώσεις την παραμικρή πίεση ή ψεύτικη χαρά. Δες τα μικρά που δεν φαίνονται. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι μεγάλο. Ακόμη και σήμερα μπορεί να σηκώθηκες, να κατάφερες να σηκωθείς από το κρεβάτι ή να μίλησες σε κάποιον και να σε άκουσε χωρίς να σε κρίνει. Είναι κάτι πολύ μικρό, αλλά εξίσου σημαντικό. Δεύτερον, πριν κοιμηθείς, γράψε χωρίς επεξεργασία. Γράψε 1-2 πράγματα που είσαι έστω και λίγο ευγνώμων. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι ωραίο ή θετικό. Τρίτον, μην περιμένεις να αλλάξει ο κόσμος. Μην περιμένεις αντάλλαγμα. Πες ευχαριστώ σε κάποιον άλλον ή στον εαυτό σου. Μπορεί να μην αλλάξει τα πράγματα, αλλά τουλάχιστον θα νιώθεις ότι έχεις τον έλεγχο ακόμη και σε κάτι μικρό. Η αλήθεια είναι ότι η ζωή είναι πολύ σκληρή για να νιώθεις πάντα καλά. Αλλά κάποιες στιγμές ευγνωμοσύνης είναι πάρα πολύ σημαντικές και σου δίνουν ανάσα. Και πολλές φορές μία ανάσα είναι αρκετή για να συνεχίσεις. Σήμερα λοιπόν βρες έστω ένα μικρό πράγμα για το οποίο να πεις ευχαριστώ. Δεν σου υπόσχομαι χαρά ή θαύμα, αλλά μία ανάσα. Ναι, μία ανάσα για να συνεχίσεις. Ακολούθησε τη σελίδα μας για περισσότερα σχετικά βίντεο.